Έλα, μπες μέσα. Τι βιαστικός είσαι? Ναι, γιατί έχεις πρόβλημα. Ναι, έχω πρόβλημα. Πού πας να πεις από εκεί Δεν πέρα? παρακαλώ Πού πολύ, κύριε. πας να... Άντε, μπράβο. Για 10 ευρώ βγαίνουμε, για 10 ευρώ θα μου το κάνεις χιλιάρικο. Δεν κατάλαβα καλά. Θες να σε κατεβάσω καρτό? Δεν με κατεβάζει, θα πληρώνω τζάμπα, σας είπαμε. Έχει χάρη Άντε, σήμερα σε που παρακαλώ, ναι. έχω τις καλές μου. Κάνε καλέ, πάνε ξέρεις τίποτα. Αξίστος. Τι χάλια αυτά, τα αξίζεις. Θα μου κάνεις κουμάντο, θα αξίζεις. Βεβαίως κάνω κουμάντο. Θα σε κατεβάσω κάτω, το Δεν με καταλαβαίνεις. κατεβάζει, τι είσαι με κατεβάζει κάτω. Πού πάτε, κύριε? Όπου θέλω θα πάω. Και χοντρός είσαι, και πατσάς είσαι, και αξίστος είσαι και τα πάτε. Τι θες από εκεί πέρα? Μόλις πότε θα πάω και να κάνεις κουμάντο. Ρε, πας καλά, ρε, Σταμάτα να πάρω ένα ταξίδι στην πιάτσα, σε παρακαλώ. Όχι, θα σε πάω εγώ τώρα, Σταμάτα να να πάρω με μια πει και χοντρό. Θα με πας Άντε. όπου θέλεις εσύ. Προχώρα. Καταρχήν δεν είμαι χοντρός. Τι είσαι, να τρώω λιγότερο. Θα κάνεις Άντε, κουμάκι στο μπράβο. στομάχι μου. Βεβαίως. Δεν βρήκαμε το Δεν σε πράγμα. βλέπω καλά, εγώ στο Υπουργείο του λέω. Άντε, με βλέπεις και καλά, Ακούστε να και Πού εγώ να μένεις τώρα. να πεις 100 χρόνων, πού Σε να μένεις? παρακαλώ, μην φωνάσεις όλα. Πολλά συμμόρια. Θα σπάρω τον αριθμό και θα ψάξω, μη στεναχωριέσαι. Εγώ στο Υπουργείο του λέω, το ξέρεις. Σοβαρά. Τι μου φοράει και ξεπρακά. Λοιπόν. Το όνομά σας? Παπαδόπουλος. Το μικρό? Γιατί θα είσαι μικρό, γιατί να- έχει ένα πολιτικό να πάρει μέσω. Να έχουμε μια Σε οικειότητα. παρακαλώ πολύ. Συγγνώμη. Το μόνο που θέλω εγώ να μου πας στη διαδρομή μου. Λοιπόν, Πού πάτε, κύριε? Δεν μου πάτε, πού πάτε Όπου τόσο, ρε? θέλω εγώ θα πάω. Ωραία. Είσαι αγενής, Θα το κάνουμε είσαι δωρεάν. αγενής. Σε παρακαλώ. Δεν έχω πολλά να πω κουβέντα. Μην μιλάς, σε παρακαλώ. Ξέρεις που είναι το γκολφ? Στον γκολφ πάτε? Ναι, το ξέρεις. Έχεις μούτρα να παίξεις και γκολφ στην ηλικία σου. Τι λες, Πού τα βρίσκεις τα λεφτά για να παίζεις γκολφ, άνθρωπε μου? Πού τα Πού βρίσκεις? με χρήζεις τον εαυτό 100 χρονών άνθρωπος παίζεις γκολφ. Ποιος είσαι? Εσύ είσαι ανήπατος ακόμα. Πού το Τη ξέρεις? γυναίκα, την κόμενα δεν έχεις ακόμα. Εγώ? Τι να σε πάρω, τι να πάρω Εδώ- μια πατσά από εκεί πέρα, μια κοιλιά. Και ξέρεις οι γυναίκες την επιθυμούν αυτή τη γυλίτσα που έχεις εσύ. Είμαι χοντρός και δεν με θέλουν. Όχι χοντρός, γεμάτος, μην λες τέτοια πράγματα. Και σε ακούνε καμιά κόμενα χοντρός. Γεμάτος, να είσαι με γεμάτος, όχι χοντρός. δεν βλέπω το τσουτσούνι. Χοντρός είναι πολύ. Κύριε Παπαδόπουλο, στο Υπουργείο, πού είσαστε αν επιτρέπετε? Ρωτάω τώρα έτσι, καταλαβαίνω. Κοίταξε, αρχικά ήμουν εκεί που βγαίνουν τα διπλώματα. Μετά από το διπλώματα, τώρα θα ηρεμήσουμε λιγάκι γιατί βλέπω είσαι καλό παιδί κατά βάση. Ναι, κύριε Παπαδόπουλο, άνθρωποι είμαστε τώρα. Εντάξει, αν έχει δουλειά τέτοια που σε εκνευρίζει, είναι όλα αυτά. Μα και εσείς πράγματα. φαίνεστε καλό άνθρωπο και εγώ στην αρχή. Εσείς κύριε Παπαδόπουλο, πάμε από γυναίκα, πώς πάμε? Κοίταξε, εγώ έχω τώρα μια μικρούλα, δεν ξέρω γυναίκα μου, αλλιώς την μάθω. Α, έχετε και σχέση διπλή, Τι να κάνεις τώρα, είναι δυνατόν. Και με το συμπάθειο κύριε Παπαδόπουλο, σας σηκώνετε ακόμα? Βέβαια, τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα. Μια εβδομάδα. Δεν παίρνετε κανένα βοήθημα, τίποτα? Τώρα αυτά δεν τα λέγω τώρα. Πού με είσαι, Φάνη? Εγώ μένω στην Νέα Σμύρνη, κύριε Παπαδόπουλο. Εγώ μένω και φυσικά πάνω. Και φυσικά, Κοντά στην Εκάλη. ματσωμένο. Ναι, και πάνω. Πασόκ, Πασόκ. Τώρα. Εντάξει, τώρα πείτε θα. Κοίταξε να σου πω. Και εγώ αυτό. Πασόκ την πήρα την άδεια. Ναι. Είχα τον πατέρα μου μέσα στο Υπουργείο και εγώ. Πού, σε ποιο Υπουργείο? Είχε το ανάπτυξη τότε με σκανδαλίδι, Σε ποιο πρωτόβαμα και Υπουργείο ήταν, τέτοια. στο Χολαργό ή στο άλλο? Στο Χολαργό. Να σου πω, Για πες μου. Φάνη, Ναι. εσύ πώς πας ακουμπόμενος, το δεκάς καθόλου πώς πάει? Δουλεύω μόνος μου εγώ κύριε Παπαδόπουλο, να ξέρετε. Δουλεύω μόνος, δηλαδή και η γυναίκα να μην υπάρχει. Θα πάρεις τηλέφωνο cada βράδυ που μαζί, τι έκανε? Τώρα κύριε Παπαδόπουλο μου πάει αλλού το θέμα, είπαμε. Σας βλέπω. Εντάξει, τώρα Είστε φίλος. πέρασε αυτό, τελείωσε. Εντάξει, τώρα. Να σου πω, να σου δώσω τηλέφωνο. Έχουμε και ταξί να μπορώ να κάτσω μετά να Να σου πω οδηγήσω. κάτι, θα μου πάρεις, θα σου δώσω τηλέφωνό μου. Να σου πάω. Και άμα τύχει καμιά μικρούλα μου, άμα είναι για μεγάλη, δεν χρειάζεται να Κύριε λέω. Παπαδόπουλο, τώρα με φαίνεται δύσκολο. Πόσο χρόνο περίπου? Πόσο χρόνο θέλετε την 20 κληροκοπία? φεντάρα, να είναι λίγο γάλακτος που λένε έτσι. Τρυφερό πράγματα, γιατί το μεγάλο βρίσκουν και Κύριε έτσι. Παπαδόπουλο, και γούστα ο κύριος Παπαδόπουλος να Ναι. τους. Για πες μου. Εδώ δεξιά σταμάτα, γιατί απέναντι του γκολφ, δεξιά εδώ πέρα. Φτάσαμε. Εδώ δεξιά. Πώς δεξιά, περνάει, εδώ, ωραία. εδώ, εδώ, Θα πω, θα εδώ, πω. προχωράτε. Μη φωνάζεις. Να μπεις μέσα. Ωραία, έτσι δεν Κύριε πειράζει. Παπαδόπουλε, να είστε Δεν καλά. πειράζει. Να με πληρώσετε κύριε Παπαδόπουλε. Να σου πληρώσω. Μισό λεπτό. Εδώ πέρα, μισό Πόσο λεπτό. χρειάζεται? Εδώ πέρα γράφει. 3 ευρώ. Εδώ 20, Πέντε. 25 ευρώ. Όχι, Άντε, πέρασε 30, εντάξει, δεν πειράζει. Πάρε ένα δεκαρικάκι και πολλά είναι. Κύριε Παπαδόπουλε. Τώρα μην μου λες. Κύριε Παπαδόπουλε, κατεβαίνω κάτω και σας βουτάω από το λαιμό. Δεν Πώς έχει. είναι? Έλα εδώ, πιφί. Ξυλό σου, Πόσο είναι? 30 ευρώ. Όχι 30. 30 ευρώ. Θα σε Δεν δαγκώσω έχω, αυτιά. δεν Θα σε έχω. δαγκώσω αυτιά. Δεν έχω. 30 ευρώ. Πάρτε, ορίστε. Ευχαριστώ. Έλα εδώ. Δεν έχω. Έλα εδώ, πιφί. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ω, κουκου, πάρτε και Έλα εδώ. το χέρι μου.